Κοντά μας είναι ο κύριος Σταμάτης Μέλος, πρόεδρος του Συνδικάτου Μικροπολιτών Ελλάδος. Καλησπέρα κύριε Μέλο. Καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο. Καλή χρονιά. Και ο κύριος Μέλος έχει εκδηλώσει την πρόθεση να είναι υποψήφιος δήμαρχος στο Δήμο του Ρέντι. Να δούμε τις χάρτες έχοντας δεδομένο ότι αυτό που βλέπουμε είναι το συμφωνηθέν με Πασόκ και Νέα Δημοκρατία για τους συγκεκριμένους δήμους. Πάμε λοιπόν σε full screen, μην δείχνετε εμένα, πάμε να δείξουμε τους δήμους. Λοιπόν, ενώνεται ο Δήμος Χαϊδαρίου με το Δήμο Αγίας Βαρβάρας. Σήμερα το Δήμο Χαϊδαρίου τον έχει η Νέα Δημοκρατία, το Δήμο Αγίας Βαρβάρας τον έχει το Πασόκ. Στο Χαϊδάρι είναι δήμαρχος ο κύριος Μαραβέλιας, στο Πασόκ ήταν ο κύριος Μίχος, ο οποίος έγινε βουλευτής. Όπως είναι διαμορφωμένη η ισορροπία, η Νέα Δημοκρατία πάρα πολύ δύσκολα θα ξανακερδίσει το Χαϊδάρι. Άρα λοιπόν, στις 14 Νοεμβρίου του 2010, ένας Δήμος, Χαϊδάρι και Αγίας Βαρβάρας. Και να εξηγήσω, κυρίες και κύριοι, πάρτε σας παρακαλώ την κάρτα, για την ονομασία των νέων Δήμων. Σύμφωνα λοιπόν με μια απόφαση που πάρθηκε χθες, υπό την προεδρία του Γιώργου Παπανδρέου, θα συγκροτηθεί μία επιτροπή σε έναν Δήμο, μία επιτροπή στον άλλον Δήμο και θα προτείνουν ονοματολογία, κύριε Λανδράκη, στο Υπουργείο Εσωτερικών, 3 ονόματα ο ένας Δήμος, 3 ονόματα ο άλλος Δήμος και μία επιτροπή από καθηγητές, από λαογράφους, από διάφορες ειδικότητες. Ο λαός που είναι, κύριε Σπίνος, ακόμα καθηγητές. Θα τα δούμε. Ο λαός που είναι. Γιατί δεν κάνουν τοπικά δημοψηφίσματα όπως λέει ο κώδικας, να αποφασίσει ο λαός, η δημοκρατία. Εδώ δεν κάνουν δημοψήφισμα για τους λαθρομετανάστες. Θα κάνουν δημοψήφισμα για τους δέντρους. Πήρε το δαχτυλίδι, έγινε πρόεδρος του Πασόκ. Έδειξε και καλά δημοκρατικός, αφού είχε πάρει το δαχτυλίδι. Πήγε στη βάση του Πασόκ που ψηφίστηκε και σε ένα τόσο σοβαρό ζήτημα που είναι και η συνεννόηση των Δήμων, αλλά οι λαθρομετανάστες είναι το χειρότερο πράγμα. Ο κύριος Παπανδρέου δεν βλέπω να κάνει τίποτα, δημοψηφίσματα, να μας δείξει την ευαισθησία του στη δημοκρατία. Όλοι κρίνονται, κύριε Μέλο, όλοι κρίνονται. Λοιπόν, έγινε κατανοητό πώς θα βγει το νέο όνομα του Δήμου. Δεν θα λέγεται ούτε Χαϊδάρι ούτε Αγία Βαρβάρα. Μία επιτροπή από τον Δήμο, τον έναν, μία επιτροπή από τον άλλον τον Δήμο. Συνολικά θα προτείνουν 6 ονόματα σε μία επιτροπή του Υπουργείου Εσωτερικών και το Υπουργείο Εσωτερικών θα αποφασίσει πώς θα λέγεται ο Δήμος. Πάμε Δήμος Εγάλεο. Ο Δήμος Εγάλεο μένει αυτόνομος και μένει ένας Δήμος. Δήμος Εγάλεο. Δεν αλλάζει, δεν ενώνεται, δεν αφαιρείται τίποτα από την χωροταξία του Δήμου. Σήμερα στο Δήμο Εγάλεο δήμαρχος είναι ο Δημήτρης Καλογερόπουλος. Τα μέχρι έχει εκλεγεί με τη Νέα Δημοκρατία, αλλά έχει καταφέρει να έχει πάρα πολύ μεγάλη διείσδυση και σε άλλους χώρους είναι πολύ δύσκολο να χάσει τον Δήμο ο Δημήτρης Καλογερόπουλος. Βλέπουμε. Πάμε παρακαλώ πολύ στον άλλο Δήμο. Δήμος Περιστερίου. Ο Δήμος Περιστερίου μένει ως έχει. Δεν προστίθεται, δεν αφαιρείται. Δήμαρχος σήμερα είναι ο Ανδρέας Παχατουρίδης, κατά κοινή ομολογία, και δεν σας το λέω επειδή είναι φίλος μου και το έχετε δει και δημόσια, αλλά τα έχει πάει πάρα πολύ καλά. Πάμε σε άλλη κάρτα. Θα πέσουν κορμιά, κύριε. Τα έχει μαγειρέψει καλά όμως ο κύριος Ραγκούσης από ό,τι βλέπω εδώ στις κάρτες. Να βγάλει τις κομματάρχες. Ψυχρό είναι. Καλά, προφανώς είναι μαγείρεμα. Προφανώς. Κοιτάξτε να δείτε, δεν το κάνεις βάρος. Δεν μιλώ πολιτικά αυτή τη στιγμή και ούτε με ενδιαφέρουν οι επιλογές της Νέας Δημοκρατίας κτλ. Αλλά... Λοιπόν, εδώ είναι τώρα η πατρίδα του κύριου Μέλου που είναι καλεσμένος. Λοιπόν, Δήμος Σταύρου. Στον οποίο Δήμο Σταύρου, κυρίες και κύριοι, πρέπει να σας πω ότι όχι σε αυτήν, αλλά στην επόμενη εκπομπή θα ασχοληθούμε. Συγγνώμη, ο Ρέντις δεν είναι στη Β' Αθήνας. Ο Ρέντις είναι στη Β' Πειραιά, έτσι. Όχι. Προσέξτε, ενώνεται. Ναι, είναι ο Ταύρος. Το κάνω σχόλιο. Είναι ο Ταύρος όμως. Είναι ο Ταύρος. Λοιπόν, ενώνεται Ταύρος. Και το Μοσχάτο. Μοσχάτο και Αγίου Ιωάννη Ρέντι. 3 δήμοι. Ναι. Τώρα, από κύριε Μέλος, θα κατεβείτε στο Ρέντι, τι θα κάνουμε τώρα. Πώς θα κατεβείτε στο Ρέντι, αφού ενώνεται, λέμε. Ας ενωθεί. Δεν έχουμε δημοκρατία. Θα κατεβείτε και στους 3, βεβαίως. Σαφώς θα κατεβούμε και στους 3. Αλλά εμείς, σαν Δημοτικό Συνδυασμός οι πολίτες για την αλλαγή στο Ρέντι, θα κινήσουμε τη διαδικασία του κώδικα, ούτως ώστε να αποφασίσει ο λαός, να πάει ο δήμαρχος του Ρέντι να κάνει διαπραγματεύσεις όχι όπως τον συμφέρει, αλλά με την απόφαση των ρεντιωτών. Πάντως, κύριε Μέλλον, να σας πω, να δούμε παρακαλώ πάλι την κάρτα. Μπορεί να μην έχει ισχύ το δημοψήφισμα, τουλάχιστον προς τον Ταύρο έχετε ιδιαίτερο έδαφος να κερδίσετε.
Ο Δήμαρχος Σταύρου θεωρείται από τους πλέον αποτυχημένους δημάρχους που υπάρχουν σήμερα στην Αττική. Ο Δήμαρχος Σταύρου είναι Πασό. Δεν ξέρω τι είναι. Σας λέω, εκ του ρεπορτάζ προκύπτουν αυτά που σας λέω, ότι είναι ο πλέον αποτυχημένος. Έχει καταστραφεί πολιτικά ο Ταύρος από τη στήριξη που παρήχε στον Δήμαρχο. Ο Δήμος Μοσχάτου ενώνεται με αυτόν που εσείς, αν ήταν μόνος του, θέλατε να κατεβείτε, αλλά λέτε τώρα απόψε ότι θα κατεβείτε και στην τριάδα αυτή. Έτσι. Σαφώς. Ωραία. Πάντως πρακτικά δεν μπορεί ένας Δήμος να ανήκει σε δύο περιφέρειες. Πρακτικά. Όχι, μα υπάρχει μία περιφέρεια. Ποια περιφέρεια? Ένα λεπτάκι, θα το εξηγήσουμε αυτό. Υπάρχει ένας περιφερειάρχης. Λοιπόν, κομματάρχες πάνε να φτιάξουν. θα τα λύσουμε. Περιφέρεια εκλογική μιλάω. Συγγνώμη. Περιφέρεια εκλογική. Ναι, Δεν μία μπορεί ένας Δήμος να είναι και στη Β' Αθήνα, να έχει και τη Β' Πειραιά. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Δεν υπάρχει πλέον Β' Πειραιά. Θα τα δείτε τώρα. Συγγνώμη, βλέπετε ουσιαστικό πολιτικό περιεχόμενο σε όλες αυτές τις αλλαγές? Όχι. Ασκήσεις επί χάρτου είναι. Πάμε να δούμε άλλη κάρτα, παρακαλώ πολύ. Άνευ ουσίας. Πάμε να δούμε άλλη κάρτα. Δήμος Παλαιού Φαλήρου. Μένει ο Δήμος αυτόνομος, μόνος του. Ντέρμπι. Εκεί υπάρχει ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα, το οποίο δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί. Ο σημερινός δήμαρχος άνοικε στους σκληρούς, ο Διονύσης Χατζηδάκης, υποστηριχτές της Ντόρας Μπακογιάννη. Ο Τρίφων Μπουγάς, αν την άλλη ήταν. Ναι, ο Μπουγάς που Ακούγεται ήταν εδώ. εκεί Πολύ. υποψήφιος δήμαρχος, ανήκει στο στενό περιβάλλον του Αντώνη Σαμαρά. Τι θα συμβεί εκεί, ουδής ξέρει. Σημασία πάντως Ποιος έχει. Μπουγάς, συγγνώμη. Και οι δύο κατεβαίνουν. Άλλος Μπουγάς είναι στο περιβάλλον του Σαμαρά. Τρίφων Μπουγάς. Τρίφων Μπουγάς. Μήπως μπερδεύεται με την οικογένεια του Πειραιά. Όχι. Ήταν υποψήφιος δήμαρχος Παλαιού Φαλήρου. Λοιπόν, Δεν το πέσανε στα κανάλια. Εγώ πιστεύω ότι θα ξεσηκωθεί ο κόσμος και δεν θα τα περάσει καλά το Πασόκ με αυτό που πάει να κάνει. Πιστεύω και με, με τη συνένωση των Δήμων, αλλά και με τους λαθρομετανάστες που τους καλεί δηλαδή να έχουμε αντιδήμαρχο τον Αμπτούλ. Κύριε Μέλο, εσείς καλά τα κάνετε τώρα για να πάρετε ψήφους τώρα εκεί Δεν που το είστε κάνω εγώ, υποψήφιος δεν το δήμαρχος. Σας λέω, ακούστε με. 17 Νοεμβρίου έχει συνέδριο η Κεντρική Ένωση Δήμων και Κοινοτήτων. Αυτά ανακοινώνονται επισήμως. Όχι Νοεμβρίου, νωρίτερα. Ιανουαρίου. Μεθαύριο, σε 20 μέρες. Αυτά ανακοινώνονται επισήμως από τον αρμόδιο Υπουργό. Μέχρι 20 Μαρτίου το νομοσχέδιο έχει ψηφιστεί. Δουλέψτε κύριε να πάρετε ψήφους. Εμείς ως ρεντιώτες δεν θα πέσουμε τόσο εύκολα. Τον αγώνα μας θα το κάνουμε. Μάλλον εσείς θα παραθείτε και θα βγούμε να μαζέψουμε τις υπογραφές και να κάνουμε το ψήφισμα. Ελληνικό και γλυφάδα. Στις μεγάλες συνενώσεις, και ειδικά όταν έχουν. Δεν μπορείς αυτό το ρημάδι τον τόπο να κάνεις ό,τι θέλεις εν αγνία του λαού. Έτσι, δηλαδή ο λαός δεν είναι μόνο να το καραπαζώνεις και να του βάζεις φόρους. Δεν κατάλαβα γιατί να με ρωτηθεί. Κύριε Λανδράκη, είστε υπέρ των δημοψηφισμάτων ή όχι? Ακούστε κάτι, κύριε Δεν πρέπει κάποια στιγμή αυτό το ίστατο δημοκρατικό δικαίωμα του λαού, αυτού του τόπου, του έρμου, να παίρνει σάρκα και οστά? Δεν πρέπει να ρωτιέται ο πολίτης. Στη δημοκρατία ο λαός αποφασίζει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πέστε παρακαλώ, μην σας διακόπτω. Ακούστε κύριε Σπίνο. Σήμερα οι δημοτικές αρχές εκπροσωπούνται από τις ΤΕΘΚΝΕ, η ΤΕΘΚΝΕ εκπροσωπείται από την ΚΕΔΚΕ και πλέον αυτά τα όργανα έχει άποψη το Δημοτικό Συμβούλιο. Το Δημοτικό Συμβούλιο εκφράζει τους πολίτες, άρα λοιπόν θα είμαστε όλοι σύμφωνοι. Μπορούμε να διαφωνούμε όμως με τις σκέψεις και τις συνενώσεις. Εκεί θέλει μια συζήτηση το πράγμα. Το θέμα είναι ότι η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή προτίθεται να νομοθετήσει, να εκχωρήσει αρμοδιότητες και πόρους. Βασικό πράγμα. Το δεύτερο, το οποίο εμένα, και αυτό δεν με απασχολεί μόνο εμένα, θα κατέβουν ανεξάρτητοι συνδυασμοί. Άρα τώρα μου λέτε ο λαός. Θα κατέβουν ανεξάρτητοι συνδυασμοί και οι συνδυασμοί θα διεκδικήσουν την ψήφο. Εγώ σας λέω λοιπόν ότι εγώ προσωπικά, εάν το θέλετε και έτσι, είμαι σύμφωνος υπέρ του Καποδίστρια 2. Είμαι σύμφωνος να κατέβω μόνος μου, να διεκδικήσω την ψήφο των πολιτών. Κύριε Λανδράκη, είναι άλλο πράγμα αυτό και άλλο πράγμα να ξέρει ο Γλυφαδιώτης ότι ο Λανδράκης στήριξε Σαμαρά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Είναι άλλο πράγμα. Όχι, έχει σημασία. Ένα λεπτάκι. Εάν εσείς θέλετε να. Ένα λεπτάκι. Δεν είναι έτσι. Αυτή η καραμέλα της ανεξαρτοποίησης είναι καραμέλα για την κόρη μου την Αδριάννα που είναι 3 ετών. Ο δημότης οφείλει να ξέρει, κύριε, είσαι δεξιός, είσαι αριστερός, είσαι Πασόκ. Άλλο πράγμα ότι αυτό δεν θα παίξει κυρίαρχο ρόλο, κύριε Μεταξά, και άλλο πράγμα να του το κρύβεις. Δεν κατάλαβα. Θα του πεις τι πιστεύεις, ποια είναι η ιδεολογία σου, ποια είναι η ιδιοσυγκρασία της κουλτούρας που έχεις. Δηλαδή, εάν του φέρεις ψήφισμα στο Δημοτικό Συμβούλιο για την Κούνεβα, πρέπει να το ξέρει πριν σε ψηφίσει. Εγώ πιστεύω, κύριε Σπύρο, απλά πράγματα είναι. Και μετά αν είσαι ικανός και σοβαρός, τότε διαδείξεις αυτό που θέλεις. Ένα πράγμα, ότι καταρρεύσανε μηχανισμοί. Αυτό το θα πάθει και η ΚΕΘ αυτή τη στιγμή που μας Κύριε Σπύρο, ακούστε κάτι. Τα προβλήματα δεν έχουν χρώμα. Δεν έχουν χρώμα ούτε του Πασόκ, ούτε της Νέας Δημοκρατίας, ούτε της Αριστεράς. Τα προβλήματα είναι για τους πολίτες και οφείλουν. Οι δήμαρχοι, κύριε Δήμαρχε, επιλέγουν εργολάβους με εντολή του κόμματος.
επιλέγουν εργολάβους με εντολή των υπουργών, επιλέγουν συμβούλους με εντολή των κομματαρχών. Αφήστε τώρα αυτό, σας παρακαλώ πολύ. Φτιάχνετε ψηφοδέλτια με εντολή Ριγίλης και Χαριλάου Τρικούπη. Να ξέρει ο κόσμος που ανήκει ο καθένας. Σας παρακαλώ. Επειδή, κύριε Σπίνο, εγώ τη χάνω.